Ξεκίνα. Νίκο. Και από πίσω ακουγόταν ο πατέρας του Λάντο. Λάντο. Χαμός, φίλε. Χαμός. Ωραίο γυαλί. Το πήρα μόνο και μόνο για να κάνω. Έκανες πάταγο. Η εμφάνιση έκανε πάταγο. Εγώ θα έμπαινα να το δω μόνο και μόνο για να δω εσένα με αυτό το γυαλί ξανά. Τα στάνταρ είναι πολύ χαμηλά, άμα το έμπαινες γι' αυτό να ξέρεις. Γιατί είναι. Λοιπόν, μια χαρά είναι. Με λίγο καθυστερημένα, αλλά ήρθαμε, έτσι. Και στο χωριό μου το λένε καλύτερα αργά παρά ποτέ, παιδιά. Δεν ξέρω τα δικά σας χωριά πώς το λένε. Από το ίδιο είμαστε. Πάμε να δούμε, να αναλύσουμε, να σχολιάσουμε το καλύτερο GP για το 2025. Το λέω και δεν τρέμομαι. Ήρθε την κατάλληλη στιγμή. Το λέω. Ήρθε την κατάλληλη στιγμή. Σίγουρα. Ήταν όντως πολύ δυναμικό, με πολλές εκπλήξεις, πολύ τράκα. Τα τρακαρίσματα ήταν αρκετά. Πολύ βροχή. Μακάρι να βρέξει σε κάθε GP. Πολύ βροχή. Όχι ρε, δεν πιστεύω να ήταν. Η βροχή νομίζω το χάλασε κιόλας τον αγώνα λίγο. Κοίταξε, με τη βροχή όμως θα τα πάνω κάτω. Έβλεπες το Stroll τρίτο για 5, 10, 20 γύρους. Ναι, δεν έπρεπε να ρίξει δεύτερη φορά, δηλαδή μην βάλουν ξανά μεσαία, πώς λέγονται. Ποια, τα intermediate. Τα inter. Ναι, intermediate. Ναι. Λοιπόν. Να πήγαινε στεγνό, δηλαδή βροχή και μετά μόνο στεγνό για να βλέπαμε τη δυναμικότητα. Εμένα μου άρεσε. Εμένα, ξέρεις τι, ήτανε πώς πήγε η σεζόν του 2025. Ξεκίνησε με Αυστραλία, τουμπανό με τη βροχή κιόλας, τουμπανό, που βγαίνουν τα μονοθέσια έξω, τα McLaren κτλ. Είδαμε τους Rookie κτλ. Που δεν μπορούσαν να τα απεξέλθουν. Και ξανάρχεται το Silverstone πάλι με βροχή, να μας ανάψει τα αίματα πάλι, ενώ είμαστε σε μια φάση ότι γιατί πληρώνουμε τη συνδρομή. Για ποιο λόγο καθόμαστε και βλέπουμε Φόρμουλα 1. Λοιπόν, το GP του Silverstone, πάρα πολλοί οδηγοί οδηγήσανε για το Home Grand Prix τους. Ναι. Και όλοι θέλανε τη νίκη, αλλά τη νίκη την πήρε μόνο ένας, μόνο ο Λάντος ο Νόρις. Και με τη βοήθεια, ναι. με τη βοήθεια της FIA. Ναι, εντάξει. Έβαλε λίγο το χεράκι του μπαμπάς Νόρις. Έβαλε λίγο. Έχουμε πάρα πολλά θέματα να συζητήσουμε και για το GP που μας πέρασε και για τα νέα που βγήκανε σήμερα που γυρίζεται αυτό το βίντεο. Λοιπόν, τι έχει γίνει μέχρι τότε? Τι είμαστε ρε μαλακιστέ που τα κάνα σοβαρό κανάλι να πούμε εδώ πέρα. Ποιος ρε? Τώρα ναι. Λοιπόν, γίνανε πράγματα και θάματα. Σήμερα ειδικά έχουν γίνει κάτι ανακοινώσεις φωτιά. Θα τις πούμε αυτές στο τέλος. Κώστα. Ναι, που τα νέα φωτιά θα σας τα λες στην αρχή. Μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, ξεκινάμε με το GP της Αγγλίας, το οποίο να σχολιάσουμε λίγο εντάχει τα free practice και τις κατατακτήριες που είδαμε μια Ferrari στο Q1 και Q2 φωτιά και μετά είδαμε μια Ferrari στο Q3 να έχει ρίξει όλο το νερό πάνω της και να είναι σβησμένη φωτιά. Τι συνηθισμένη Ferrari δηλαδή. Ακριβώς. Ναι. Πολύ δύσκολο. Η Ferrari που ξέρουμε όλοι τα τελευταία σχεδόν 20 χρόνια. Ναι. Όσο ήταν ο Horner στην Red Bull. Ανεβάσαμε και ένα πολύ ωραίο. Εν τω μεταξύ, πρόσχετο τώρα Τάσο, την πέταξε τη σπόντα του ο Κωστάκης. Όσο ήταν ο Horner. Θα έσκαιγε αν δεν το έλεγε. Δεν μπορεί. Δεν γίνεται αυτό. Αφού λες 20 χρόνια ήταν και ο Horner. Πάλι να το ήταν, αυτό το ήταν ρε παιδί μου, Και πού ξέρεις ότι... Θες να το πεις τώρα? Όχι, σκασμός. Λοιπόν, είπαμε για τη Ferrari, εντάξει, αυτό που είπε και ο Τάσος. Τα ίδια Παντελή μου, Παντελάκι μου και Κώστα και Γιώργο και Ανέστη. Κάθε φορά προβλήματα, ξεκίνησε πολύ δυναμικά, χαρήκαμε όλοι μας. Λέμε άντε η Ferrari έγινε λίγο ανταγωνιστική απέναντι στο πρόσωπο της McLaren.
και ήρθε η McLaren, της έκανε μια μούτζα, ήρθε μετά ο Verstappen, έκανε 2 μούτζες και τελείωσε το παραμύθι. Ο Λαπίντο για ακόμη μια φορά έτσι γουστάρει να καταστρέφει μονοθέσια. Δεν ξέρω, παιδί μου, αυτός τώρα πρέπει να το έχει πετύχει. Έχει κάνει όλα τα μονοθέσια. Πώς βλέπουν αυτοί οι τύποι τα ASMR, τα βίντεο για να κοιμούνται το βράδυ? Ο Κολαπίντο βλέπει τα χαρίσματα στη Φόρμουλα 1. Μπορεί. Το γουστάρει ο άνθρωπος. Μπορεί. Κοίτα, εμείς δεν κρίνουμε, ρε φίλε. Εντάξει. Εμείς δεν κρίνουμε. Άμα τον αρέσει, τι να πεις. Είμαστε δημοσιογράφοι εμείς. Δεν κρίνουμε. Βέβαια. Λοιπόν, Βέβαια. τα κυριότερα του qualifying ήταν αυτά. Δεν είχαμε κάτι τρελό. Τώρα μπορεί και να μου διαφεύγει, γιατί όπως έχουμε πει σε αυτά τα podcast, επειδή είμαστε λίγο αργόσχολοι, δεν μπορούμε να παρακολουθούμε Q και free FP κτλ. Εμείς είμαστε για τον αγώνα πιο πολύ. Οπότε κάπως έτσι κινηθήκαν τα πράγματα και πάμε στην ημέρα του αγώνα, όπου άνοιξαν οι ουρανοί εκεί στο Silverstone, έριξε βροχούλα πριν τον αγώνα. Ήταν οι μισοί οδηγοί, οι μισές ομάδες να ξεκινήσουμε με intermediates, οι άλλοι να ξεκινήσουμε με slick, σκληρά ελαστικά. Μισοί μπήκανε μέσα στα pit μετά το formation lap, μισοί κάναν το ένα, μισοί κάναν το άλλο. Για πείτε μου λίγο εσείς πώς το είδατε όλο αυτό το κομμάτι της κίνησης και του formation. Υπάρχει και σχετικό άρθρο, να πούμε, στη σελίδα στο F1 Portal, που λέει αναλυτικά το τι έχει γίνει, όποιος θέλει να το επισκεφθεί και να διαβάσει για το Grand Prix της Μεγάλης Βρετανίας αρχικά, και να ξεκινήσουμε να σχολιάζουμε και στο Final Sector Podcast. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα μπήκε ο Leclerc μέσα, μετά το Formation Lab μπήκε τον Αντωνέλη. Μαζί με τον Αντωνέλη, μαζί με Γκασλί, ποιον άλλο μπήκανε αρκετοί. Ο Ράσελ μπήκε, όχι ο Αντωνέλη, ο Ράσελ μπήκε. Α, ναι, ο Ράσελ. Ναι. Ο Ράσελ μπήκε. Εν πάση περιπτώσει μπήκαν αρκετά μονοθέσια για να βάλουν, νομίζω τη λευκή σκληρή βάλανε, ούτε θυμάμαι. Την μεσαία. Μέση νομίζω βάλανε, ναι. Μεσαία. Νομίζω μέση βάλανε και οι δύο. Τέλος. Ναι. Μπήκανε με μεσαία και ο Λεκλέρ κατέληξε να είναι πίσω. Εκεί, πίσω, εκεί. Κάπως έτσι, από εκεί ξεκίνησε το λούσιμο της Ferrari, γιατί ο Λεκλέρ, κυρίες και κύριοι και παιδιά, τερμάτισε 14ος στο GP της Μεγάλης. Εάν προσέξατε για ποιο λόγο πήγε τελευταίος, ήταν επειδή τράκαρε με το Sainz. Δεν το έδειξαν οι κάμερες. Θα σου δείξω και το σχετικό βίντεο. Εκεί που βγαίνει, έχει γίνει επαφή με το Sainz. Πάει να το προσπεράσει. Όταν βγαίνει στην εκκίνηση από το pit. Είναι εκεί που είναι πριν τα pit, στη στροφή εκείνη. Πάνω το περάσει από την εξωτερική και γλίστρισε λίγο Sainz, τον βρήκε λίγο με την αεροτομή και έφυγε. Και εκεί έχασε κοντά 6 θέσεις, γιατί τον έβλεπα τον αγώνα και λέω πώς πήγε από 8ος, 14ος. Καλά, κοίταξε. Όχι μόνο με το Sainz λες, αλλά είδαμε και έναν Leclerc ο οποίος σαν μπορούσε να οδηγήσει το μονοθέσιό του. Όλοι οι οδηγοί βγήκανε εκτός πίστας σε πολλές φορές λόγω ολισθηρούδος τρόματος, αλλά ο Leclerc του παραείχες. Ο Leclerc δεν άφησε χόρτο για χόρτο. Και φάνηκε αυτό επειδή ήταν σε κάθε στροφή, όταν πήγε να κάνει προσπέραση, ήταν πάντα πολύ νευρικός. Είδαμε να χώνεται, να παίρνει τα κέρμα από πάνω, να σμπρώχνει λίγο τον άλλο τον οδηγό, λίγο εκτός γραμμής για να προσπεράσει. Τον είδαμε λίγο νευρικό. Με το site ναι. Που έγινε. Ήταν αρκετά νευρικός. Να σου πω κάτι, όταν είναι σε μια θέση πριν τη δεκάδα και δεν το κάνει για τη Ferrari, για τον εαυτό του το κάνει ο άνθρωπος, για να μην βγει πίσω από τη δεκάδα, έγινε greedy αναγκαστικά, οπότε ήταν όντως νευρικός στον αγώνα ο Leclerc. Και όλα στρώθηκαν όπως πρέπει για να περάσει το Hamilton. Να περάσει ο Hamilton το Leclerc σε έναν αγώνα. Ο Hamilton έτσι, μετά από πόσα
Πόσες φορές οδήγησε στην. Από το 2014. Βγήκε τέταρτο. Από το 2014. Έσπασε και αυτό το σερί Ferrari. Ένα ακόμα Μετά σερί. από 10 χρόνια. Ναι. Πρέπει να τα σπάσει όλα. Αυτό το αλογάκι δεν έχει αφήσει τίποτα. Το μόνο που μένει να σπάσει και ρεκόρ pit stop μεγαλύτερου. 5 λεπτά. Θυμάμαι με το Bottas, δεν θυμάμαι σε ποιο ήταν, Μπαχρέιν, που μπαίνει και κολλάει το πιστόλι, ή στο Μονακό ήτανε. Νομίζω στο Μονακό, με τον Bottas στη Mercedes. Που μπαίνει, κολλάει το πιστόλι και έκανε 1 λεπτό. Και τελικά εγκατέλειψε. Η χειρότερα. 1 λεπτό μένεις ένα γύρο πίσω σχεδόν. Πάρα πολλά προβλήματα η Ferrari. Δηλαδή δεν έχει καν νόημα να το αναφέρουμε, είναι το τρίτο podcast αυτό που κάνουμε και είναι, θα κουράσουμε μέχρι και το κοινό με το πόσες φορές έχουμε αναφέρει ότι η Ferrari έχει πρόβλημα. Τέλος πάντων. Και επίσης που είδαμε και σε αυτόν τον αγώνα ασυνεννοησία μεταξύ οδηγών και μηχανικών, που έλεγε ο μηχανικός ήρθε η ώρα για pit, έλεγε ο οδηγός ότι μπορώ να κάτσω παραπάνω, έλεγε το ένα ο ένας, έλεγε το άλλο άλλος. Τέλος πάντων, θα δούμε πού θα καταλήξει όλη αυτή η ιστορία. Και συνηθισμένα. Και θα αναφερθούμε ξανά μετά στη Ferrari στο τέλος, που μπορεί να επηρεαστεί και η δομή της. Θα μιλήσουμε πιο μετά. Λοιπόν, πάει και αυτό με το Hamilton που βγήκε μετά από πολλά χρόνια κάτω από το. Δεν πήρε podium στο Silverstone. Και πάμε να ξεκινήσουμε τώρα μετά του αγώνα, στην εκκίνηση που είχαμε μια επαφή η οποία έβγαλε εκτός το Lawson με τον Ocon, όπου ο Lawson ήταν από την εξωτερική, ο Ocon ήταν στη μέση και από την εσωτερική μπήκε ο Tsunoda. Σφινόκουτσα. Ακριβώς. Ο καημένος ο Ocon τι να κάνει, ή από εκεί να πήγαινε, από εδώ να πήγαινε, ένα και το ίδιο. Δεν το βλέπω. Τον έδωσε μία τον Lawson, ο Lawson έκανε μπαμ μπουμ, τέλος, γεια σας έξω. Εκτός ο Lawson, στον πρώτο κιόλας γύρο δεν κάνω λάθος. Ναι, μετά την εκκίνηση. Εκτός και ο Χάτζαρ μετά. Καταστροφικό τρίμερ. Αφού πήραμε την RB, να τελειώσουμε την RB, αφού την πήραμε που ξεκινήσαμε με τον Λόνσον. Άντε να το πούμε και αυτό. Τι έγινε ακριβώς εκεί πέρα σε εκείνο το. Έχουμε δει το πώς το τι σπρέι ρίχνουν από πίσω τα αυτοκίνητα με τη βροχή. Και όπως είπε και ο Κώστας, ο Χάτζαρ. Ευθεία. Πώς δεν το κόψε το μονοθέσιο του Αντωνέλη στη μέση. Έτσι κάτι επέκταση. Αντικειμενικά με τέτοιο σπρέι δεν φαίνονταν. 2 μέτρα μπροστά δεν έβλεπε. Το είπε κιόλας στο Team Radio ότι απλά εμφανίστηκε. Ναι. Δεν έβλεπες τίποτα. Αν δεις την επανάληψη από την κάμερα από το μονοθέσιο, δεν βλέπεις τα 2 μέτρα του σπρέι. Λογικά. Απλά ξαφνικά εμφανίστηκε ένα φωτάκι μπροστά του και αυτό ήταν. Λογικά θα βρω υλικό να βάλω εδώ στο podcast κάπου εδώ στη μέση, προς το παρόν. Λογικά στην του Τάσου στον Κώστα αναφέρεται το βίντεο. Ωραία. Και. Θα το χώσουμε. Και συνεχίστηκε μετά λίγο το ψηλόβροχο. Βασικά δεν συνεχίστηκε το ψηλόβροχο, ήταν να βρέξει. Κόντευε η ώρα για να ξεκινήσει να βρέξει και πριν τη μεγάλη βροχή ο Μπορτολέτο έκανε ένα απλό σπινιάρισμα. Έκανε σβουρίδι, έφυγε με την αεροτομή πίσω στον τοίχο, έσπασε την αεροτομή και απορώ γιατί δεν πήρε πέναλτι γι' αυτό. Γιατί λέει ο κανονισμός ότι σε περίπτωση που σπάσει κάτι πάνω στο μονοθέσιό σου και ξαναμπεί στην πίστα και οδηγήσεις και πεταχούν θραύσματα μέσα στην πίστα, φαντάζομαι τώρα όλο αυτό τα χιλιόμετρα να περπατήσεις με θραύσματα στην πίστα, έτσι. Που θα πρέπει να κάτσεις και να τα καθαρίσεις μετά η FIA. Μπήκε στην πίστα για λίγο, για κάποια μέτρα ξέρω εγώ, με σπασμένη αεροτομή, φύγανε κάποια θραύσματα ευτυχώς έξω από το racing line και βγήκε εκτός και ο Μπορτολέτο δεν κατάφερε να ολοκληρώσει τον αγώνα του στο Silverstone μαζί με το Lawson, οι πρώτοι δύο που βγήκανε εκτός. Λοιπόν,
Πάμε στη συνέχεια. Είχαμε πολλά safety car. Είχαμε πάρα πολλά safety car. Και safety car και για τη βροχή είχαμε. Ναι. Και σε ένα από αυτά ο Νόρις πήρε και την ποινή που είπαμε. Πιάστρι. Ή δεν, το Πιάστρι, ναι, μπερδεύτηκα. Ο Πιάστρι. Αμφιλεγόμενο τώρα. Κοίταξε. 10 δευτερόλεπτα ήταν πάρα πολλά. Ξεκινάς από εκεί. Ναι. 10 δευτερόλεπτα ήταν πάρα πολλά. Δεν ξέρω, δεν είμαι στους επαγγελματίες, δεν είμαστε για να κρίνουμε, αλλά θεωρώ πως ήταν πάρα πολλά τα 10 δευτερόλεπτα. Μα και ο speaker της Φόρμουλα το είπε. 10 δευτερόλεπτα. Ο Γκαντέμις. Ναι, 10 δευτερόλεπτα λέει γι' αυτό. Για να εξηγήσουμε στον κόσμο τι έγινε. Κώστα, κάτι θες να πεις σε ένα λεπτό, σου δίνω το λόγο. Μετά. Για να εξηγήσουμε και στον κόσμο τι έγινε, είχε safety car λόγω της βροχής. Αν δεν κάνω λάθος, ήταν αυτό το safety car. Δεν νομίζω να ήταν για το Πορτολέτο. Δεν θυμάμαι κιόλας. Και την ώρα που σβήσανε τα φώτα, το safety car μόλις σβήσει τα φώτα, ξεκινάνε και φεύγουν τα μονοθέσια, πάρουν πορεία αγώνα. Ο Πιάστρι πάτησε ακαριαίο φρένο, με αποτέλεσμα να φύγει εκ των δεξιών του ο Verstappen για να αποφύγει το ατύχημα. Οπότε όλο αυτό πέρασε στους αγωνοδίκες και έφαγε ο Πιάστρι ένα 10 δευτερόλεπτα ποινή για harassing driving, δεν θυμάμαι πώς το... για απότομη οδήγηση, εν πάση περιπτώσει. Τι ήθελες να πεις, Κώστα, το μικρόφωνο σε εσένα. Θεωρώ είναι δύο οι οπτικές για το συγκεκριμένο συμβάν. Το ένα είναι ότι δεν είναι μόνο ο οδηγός που είναι από πίσω, που είναι ο Verstappen. Σκέψου 20 οδηγοί να πηγαίνουν του σκοτωμού και ξαφνικά να πέφτουν όλοι στα φρένα. Δηλαδή θέτεις σε κίνδυνο όλο το grid. Είδαμε τον Χούλκεμπεργκ να πηγαίνει να πέσει πάνω στο Στρόλ. Τελευταία στιγμή βγαίνει στο γρασίδι, σου λέει ο αγωνοδίκης. Αυτό είναι επικίνδυνο όχι μόνο για τον Verstappen και τον Νόρις και τον Πιάστρι, είναι για όλο τον αγώνα. Και μετά βλέπεις ότι και στο προηγούμενο Grand Prix στην Αυστρία έγινε το ίδιο. Τότε δεν τιμωρήθηκε ο Ράσελ και σου λέει δεν μπορεί να το βλέπουμε συνέχεια αυτό το συμβάν. Πρέπει κάποια στιγμή να τιμωρηθεί κάποιος πολύ με βαριά τιμωρία, ώστε να μην το ξανακάνουν. Γιατί είδαμε ότι π.χ. φρενάρει ο Verstappen, θερμαίνει τα ελαστικά του, γιατί πέφτει στα φρένα απότομα, και στην εκκίνηση βλέπει μόλις πατάει λίγο γκάζι παραπάνω, σπίνιαρε. Ναι. Αυτό είναι ακριβώς το επόμενο που θα λέω. Άρα είναι μια λυσίδα όλα. Δεν μπορεί να φάει 5 δευτερόλεπτα ποινή ενώ χαλάει τον αγώνα του Verstappen και μπορεί να χαλάσει και τον αγώνα των υπόλοιπων. Ναι, εν τω μεταξύ έκανε ζιγζάκ έτσι αριστερά δεξιά και είχαν πολύ μικρή απόσταση όλη τα μονοθέσια μπροστά του. Αυτό είχε πάρα πολύ μικρή απόσταση. Συν ότι άφησε πολύ μεγάλη απόσταση από το safety car. Δηλαδή ήταν 2 τα συμβάντα που έπεσε. Πώς θα το πω. Ήταν 2 συμβάντα που παραβίασε κανόνα. Ναι, βλέπουμε τον Πιάστρι λίγο, επειδή θέλει να πάει για πρωταθλητής, τα δίνει όλα για όλα και προσπαθεί να βρει τρόπους έτσι ώστε να φύγει μπροστά. Γιατί ξέρει ότι τον Verstappen δεν τον έχει σε βροχή. Είπαμε, είναι ο Rain Master ο άνθρωπος. Ξέρει πολύ καλά το... Αν και τώρα που το είπαμε κιόλας, ο Verstappen οδηγούσε ένα μονοθέσιο χάλι μαύρο. Το είπε κιόλας. Και που βγήκα, λέει, πρώτο στο qualifying, ευχαριστούμε να λέμε το μονοθέσιο, γιατί δεν οδηγείται αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, όπως είπε ο Κώστας, λοιπόν, μετά από εκείνο το safety car που έφαγε και την ποινή ο Πιάστρι, ο Verstappen από τη δεύτερη θέση έδωσε γκάζι, σπίνιαρε, έφυγε, έχασε τους πίσω τροχούς και κατέληξε να είναι 8ος, 9ος. 5ος. Πιο πίσω δεν ήτανε? Στην αρχή νομίζω ήταν 9ος, μόλις σπίνιαρε. Βλέπω εδώ το τερματισμό. Νόρις, Πιάστρι. Όχι τερματισμό. Πού? Όταν έφυγε. Μετά. Μόλις σπίνιαρε. Ναι, όταν έφυγε. Νομίζω έπεσε στην ένατη θέση. Ναι, μπορεί να έφτασε κάπου εκεί πέρα. Που όντως μετά στο τέλος, εντάξει, πέρασε κόσμο και κοσμάκι. Μπροστά ήταν ο Γκασλί, ήταν ο Στρόλ. Αναγκαστικά θα μπορούσε να τους περάσει αυτούς. Οπότε βγήκε P5. Σχολιάστε μου λίγο Στρόλ P3
για 10 γύρους. Για πες Τάσο. Δεν έχω να σχολιάσει κάτι, θεωρώ απλά τύχη. Και είναι, ναι ρε φίλε, τώρα Στρολ έχει πέσει για 10 γύρους. Αν πάρει πόντιου φέτος, σας τορκίζομαι. Εγώ παρατάω τα πάντα. Θα κυρώσω τη συνδρομή. Και εγώ. Αυτός ο άνθρωπος δεν αξίζει όχι να βρίσκεται σε μονοθέσιο της Φόρμουλα 1, ούτε καν την είσοδο να περνάει. Φέτος όμως έχει αποδείξει το αντίθετο. Τι? Η αλήθεια είναι αυτή που λέει και ο Κώστας. Όλη η Άστον Μάρτιν έχει αποδείξει πράγματα και θάματα. Π.χ. ο Αλόνσο που θεωρούμε ότι είναι κλάς ανώτερος έχει 16 βαθμούς. Ο Στρολ έχει 20 και έχει χάσει και ένα Grand Prix. Δεν ξέρω, δηλαδή. Επειδή του πονήσουν το χεράκια του, μωρέ. Κοίτα, δεν μπορείς πάτη. Κοίτα ρε φίλε, εμένα οι βαθμοί δεν λένε κάτι στο τι οδηγός είναι άλλος και στο τι αξίζει. Ας πούμε ρε φίλε και ο Χάμιλτον ρε φίλε 7 φορές παγκόσμιος πρωταθλητής και έχει 103 βαθμούς. Και έχει μπροστά του Χούλκεμπερ. Αξίζουν 103 βαθμούς. Θα τα πούμε και στη συνέχεια. Και έχει μπροστά έναν Χούλκεμπερ και δεν μπορούσε να τον περάσει. Ναι. Δεν είναι μόνο οδηγός. Είναι πολλά από πίσω που μπορεί να μην έδωσαν στον Αλόνσο βαθμούς και να μην είναι πίσω από το Στρόλ. Πόσο είχε ο Αλόνσο DNF φέτος? Ποιο? Ο Αλόνσο είχε DNF. Είχε, φέτος. Αυστραλία, πρώτο. Κάτσε να σου πω τώρα ακριβώς σε ποια εγκατέλειψη, αν μπορώ να τα βρω. Το Grand Prix της Αυστραλίας με το που έφυγε με το μονοθέσιο φέτα πάνω στον τοίχο. Ναι, σίγουρα είχε ένα, αλλά δεν θυμάμαι αν είχε κι άλλο. Ναι, δεν θυμάμαι κι εγώ. Φέτος δεν έχει εγκαταλείψει νομίζω ούτε ένα. Όχι ρε, στην Αυστραλία πρώτο αγώνα με όχι. Ο Αλόνσο από ό,τι θυμάμαι είχε εγκαταλείψει, σίγουρα μία φορά. Κάτσε να πούμε. Αυστραλία, για να δω. Θα σου πω ρε φίλε, δεν μετράει μόνο ναι. Αυστραλία έχει εγκαταλείψει ένα. Στην Κίνα ένα ακόμα. Και στην Κίνα. Ναι. Θυμάμαι ότι είναι πάνω από ένα, αλλά δεν θυμάμαι πόσο ακριβώς. Μονακό τι έκανε? Μονακό 3 αγώνες. Ναι, είδες. Εκείνο ο άνθρωπος δεν μπορεί να κάνει κάτι παραπάνω. Ναι. Εντάξει. Σου να σου πω ότι οι βαθμοί ρε φίλε δεν μπορούν να σου δείξουν την ποιότητα ενός οδηγού από μία σεζόν. Καλά, ναι ρε φίλε, ο Αλόνσο δεν συγκρίνεται με το Στρόλ. Ο Στρόλ δεν το βλέπει. Ότι έτυχε φέτος ο Στρόλ να έχει 4 βαθμούς παραπάνω δεν μου λέει τίποτα. Και πάλι το θεωρώ τύχη και είναι ξεκάθαρο το χρήμα που τον κρατάει εκεί πέρα. Ξεκάθαρα το χρήμα που μένει ακόμα σε αυτή τη θέση και γιατί ξέρουμε σε ποια είναι η ομάδα. Αλλιώς δεν θα πατούσε, δεν θα έμπαινε ούτε από την είσοδο αυτός ο άνθρωπος σε αυτό το άθλημα. Δεν ξέρω να πω. Τρώει απλά, το έχουμε ξαναπεί, μία τζάμπα θέση στο grid που θα μπορούσαν να την εκμεταλλευτούν πολύ ταλαντούχοι οδηγοί. Ισχύει. Τέλος πάντων, θα έρθει κάποια στιγμή η ώρα του που θα αποχωρήσει. Κάποια στιγμή πρέπει. Ναι, θα αποχωρήσει και τώρα θα καταλάβει ότι είναι ανεπιθύμητος, οπότε. Είναι ένας δεύτερος Λατίφι. Ναι. Πάμε. Απλά τρώει μια θέση στο grid. Πάμε σε ποια ομάδα τώρα? Πάμε λίγο να. Εντάξει, εγώ εδώ πέρα που γράφω και το Χάτζερ και την Αντωνέλη το έχουμε αναφέρει ήδη ότι φύγανε και οι δύο εκτός λόγω της σύγκρουσης. Οπότε έχουμε δύο μονοθέσια και τα δύο μονοθέσια της RB. Σπίτι. Πάμε Williams. Πάμε λίγο να συζητήσουμε. Θα πάμε λίγο στη Williams. Θα πάμε λίγο να συζητήσουμε τη Haas. Που ο Κον Μπέρμαν, boom, σπινιάρισμα και τα δύο μονοθέσια. Που το έχουμε ξαναδεί αυτό. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Και ήταν ταυτόχρονο. Ήταν πολύ smooth το σφινιάρισμα. Ήταν πανομοιότυπο. Είδα και πολλά memes που έβαζαν μπαλέτο και τέτοια από πίσω να ακούγεται. Ήταν πολύ smooth. Έφυγαν και τα δύο. Νομίζω ο Μπέρμαν
οποίος έφαγε ποινή. Δεν έφαγε ποινή, νομίζω. Όχι, ο Τσουνόντα είχε ποινή. Ο Τσουνόντα 10 δευτερόλεπτα για δεύτερο Grand Prix συνεχόμενο. Ναι, είχε 10 δευτερόλεπτα ποινή λόγω επαφής με τον Μπέρμαν. Ναι. Γενικότερα έτσι εξελίχθηκαν όλα αυτά. Γενικότερα σε όλο το Grand Prix βγαίναμε, βρίσκαμε μονοθέσια εκτός πίστας, να γλιστράνε, να χτυπιούνται μεταξύ τους. Ήταν ένα χάος, η αλήθεια είναι αυτή, σαν οδήγηση. Αυτά μας αρέσουν όμως. Πάμε λίγο να πούμε, το αναλαμβάνει όλο ο Κώστας Williams, όλο δικό σου. Williams. Εντάξει, δεν έχουμε να πούμε πολλά για τη Williams. Ο Άλμπον έκανε μια θετική εμφάνιση μετά την εγκατάλειψη από όχι Βαρκελόνη, Αυστρία. Από την Αυστρία, βγήκε 8ος. Έχει 2 GP ο Σάινθ και καταφέρει να τερματίσει. Ναι, ο Σάινθ πάλι στα χαμένα. Δεν ξέρω, έχει επηρεαστεί η ψυχολογία του. Μπορεί να έχει χάσει και την εμπιστοσύνη στο μονοθέσιο πλέον. Μέχρι ένα σημείο. Δεν ξέρω, ο Williams έχει ανταγωνισμό πλέον. Στο midfield. Πώς ονομάζεται ο ανταγωνισμός? Midfield. Πώς ονομάζεται ο ανταγωνισμός που έχει ο Williams? Πώς την ονομάζουμε? Και τι χρώματα έχει? Ονομασέτε πως θέλει. Και τι χρώματα έχει? Τι χρώματα έχει? Ναι. Δεν ξέρω. Χρωματοψία. Το λένε τον ανταγωνισμό, το λένε Kick Sauber και φοράει πράσινα. Η Kick Sauber ανταγωνίζει. Η Kick Sauber χτυπάει midfield. Τρομερό. Αδέρφια. Φαντάζεσαι να χτυπήσουν και τη Red Bull. Όχι, εντάξει, εκεί τώρα το ξεφύγαμε. Δες, ο Verstappen, ξέρεις, ο Τσουνόντα ρε φίλε, έχει 10 βαθμούς. 10 είχα πάρει εγώ στη χημεία ρε. Ναι ρε φίλε, δηλαδή ένας Verstappen έχει όλη την Red Bull. Γι' αυτό λέω. Μέγα ξεφτύλα. Μέγα. Τέλος πάντων, θα το συζητήσουμε σε λίγο. Ήρθε η ώρα όμως να συζητήσουμε. Περίμενε. Το θέμα που θέλει να πει ο Κωστής εδώ και ώρα. Όχι ρε μαλάκα, περίμενε, έχουμε κι άλλα. Όχι αυτό, έχουμε και τη Mercedes. Έχουμε τη Mercedes, ναι, για πες Κώστα, σωστά. Κλασικά, η Mercedes έδειξε το θέμα που έχει ξανά. Με θερμοκρασίες, ασχέτως που είχε βροχή. Ναι, αυτό με και έδειξε και έδειξε πάλι ότι κάτι λείπει από την ομάδα. Δηλαδή, μέχρι όταν ήταν ο Χάμιλτον, έβλεπες ότι υπήρχε μια ηρεμία στην ομάδα. Στρατηγική, χημεία. Δεν ξέρω, έχει χαθεί η συνοχή. Βλέπεις τον Αρτονέλη βγαίνει στους δημοσιογράφους και λέει ότι σκέφτομαι να βάλω βρόχινα. Έδειξε μια ανοριμία. Και βλέπουμε και τον Ράσελ που δεν κάνει τίποτα. 10ος. Εν τω μεταξύ, για να γελάσουμε κιόλας, παίζει η Πιρέλη να μην τους έδωσε καν βρόχινα, wet. Δεν τα βάλει κανένας, δε φίλε. Σου λέει η Πιρέλη, ποιος Silverstone. Μας τέλειωσαν. Δεν έχουμε wet. Δεν στέλνω wet, ρε. Πιθανό. Πιθανό. Κανείς δεν έβαλε βρόχινο. Μπορεί να έχουν πει δεν χρησιμεύουν κάπου. Όχι, σίγουρα ξέρω. Το πολύ άμα βρέχει τόσο πολύ βγάζουμε ένα red flag, ένα safety car για όσο χρειαστεί. Το είδαμε και στον αγώνα που όποτε έριχνε πάρα πολύ βροχή έβγαινε safety car. Ενώ μπορούσαν να βάλουν τα wet, τα μπλε. Τα εντελώς βρόχινα. Τέλος πάντων. Με 6 rookies στο grid πιστεύω ότι το safety car είναι απαραίτητο. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Σε τέτοιες... αλλά δεν φταίνε σε κάτι. Το είδαμε κιόλας. Ναι, ξέρεις τι, δεν φταίνε όμως σε κάτι οι έμπειροι οδηγοί που είναι στο front field. Όχι, αυτό έχεις δίκιο. Και να είναι σκοτωμένοι. Επειδή είναι δεν τους απασχολεί αυτό. Τέλος πάντων. Καλύτερα βγάλε red flag. Ναι. Βγάλε red flag
Να μην χάνουμε και στροφές. Κάτι πρέπει να γίνει με το spraying. Παιδιά, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ας βρέξει. Ρε φίλε, παλιά έβρεχε, ένα σκασμό βροχή έριχνε και δεν βγάζανε ούτε safety car ούτε red flag. Έτσι, το έχουμε δει και αυτό. Τώρα δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται με αυτό το spraying, στο οποίο καθιστά τον οδηγό αδύνατο να βλέπει, όχι το δρόμο δεν βλέπει. Την μπροστά του πτέρυγα δεν βλέπει. Με αυτό το spraying. Τέλος πάντων, θα δούμε πώς θα κινηθεί η FIA με αυτό το κομμάτι. Έχουν κάνει δοκιμές, αλλά... Να πούμε, επίσης κάτι που ξεχάσαμε να αναφέρουμε, θα πούμε αυτό και μετά πάμε στον ανταγωνιστή της Williams, ότι ο Νόρις είναι για πρώτη φορά νικητής στο home GP του, έτσι. Είχαμε και αυτό το μπράβο, συγχαρητήρια στον αγαπητό Λάνδο. Τα θερμά μας συγχαρητήρια εκεί στην Αγγλία. Και ο καημένος, ο παραπονεμένος, ο Πιάστρι που γύρισε και είπε «Δώστε μου πίσω τη θέση, είναι άδικο, θέλω να βγω πρώτος». Θέλω να βγω πρώτος, δεν είναι άδικο αυτό. Τι να πει, Ήτανε, παιδιά, στο Team Radio είχε σπαράξει η καρδιά του. Και το μεταξύ την ώρα που μιλούσε έκανε και λίγο... Έχασε τους πίσω τροχούς και έκανε Δεν ξέρω αν το ακούσατε το Team Radio. Φίλε, τον λυπήθηκε η καρδούλα μου. Ο καημένος στεναχωρήθηκε τόσο πολύ. Δώστε μου πίσω στη θέση. Αυτοί με κάθε νίκη βρίσκονται ένα βήμα πιο κοντά στον τίτλο. Παιδιά, αυτοί θα σκοτωθούνε. Δεν το συζητάμε ότι θα πάρουν φέτος, αλλά θα σκοτωθούνε πολύ άσχημα. Ναι. Η προφητεία μου δεν πέτυχε. Η προφητεία μου δεν πέτυχε. Τι έχεις πει? Ποια από όλες? Να εγκαταλείψουν οι δύο McLaren. Ναι, το είχε πει στο τέλος του podcast του προηγούμενου. Την εγκατάλειψη της McLaren στο Silverstone. Το είχε πει. Ναι. Κοντά ήταν. Άκυρο το άγαλμα, κόψτο. Κοντά ήταν όμως. Άκυρο. Είδαμε τη μία McLaren να γλιστράει, να χάνει λίγο τον έλεγχο. Ήταν πολύ κοντά. Ήταν πολύ κοντά αυτό. Ήταν πολύ κοντά. Και ήταν και η βροχή που μπορούσε ανά πάση στιγμή να σε βγάλει εκτός. Η αλήθεια είναι αυτή. Πάμε λίγο τώρα. Νίκο Χούλκεμπεργκ. Ο Ρικάρντο το σπίτι του θα έλεγε Χούλκεμπεργκ. Λοιπόν, Νικολάκης, το ότι είδαμε σε αγώνα μάχη Ντεμέκ με DRS τον πέρασε, Στρόλ με Χούλκεμπεργκ για πόντιουμ, θα κόψει τις φλέβες μου. Ναι. Αυτό δεν το περίμενε κανείς. Μετά από 239 αγώνες, μετά από 13 χρόνια, το πρώτο πόντιουμ του Χούλκεμπεργκ έγινε στο Silverstone το 2025 με την Kick Sauber και σιγά σιγά Audi δηλαδή. Δηλαδή εκεί που περιμένεις μια Kick Sauber να είναι εγώ του χρόνου γίνομαι Audi, δεν με νοιάζει να κάνετε, έχει τα τελευταία GP που τους πάει σφεντώνει. Παλεύει πολύ. Ναι. Παιδιά, είναι ο ανταγωνιστής της Williams τώρα. Οι αναβαθμίσεις πέτυχαν full. 100% πέτυχαν. Αντικειμενικά στο Βέλγιο είμαι πολύ περίεργος να δω τι θα κάνουν. Όσοι έχουν δει την ταινία στο επόμενο τέλος του μηνός, ναι, θέλω να δω τι θα έχει. Όσοι έχουν δει το F1 The Movie θα σκεφτούν σίγουρα θα το παρομοιάσουν την Sauber με την Apex GP. Apex GP. Άνετα. Σίγουρα. Είναι σαν να βλέπουμε την ταινία. Εγώ είδα τον Χούλκεμπεργκ στο πόντιουμ και θυμήθηκα απευθείας την ταινία. Σενάριο ταινίας. Δεν πίστευα ότι έγινε όντως. Και τι καλύτερο, τι καλύτερο μετά από την προβολή της ταινίας, πάνε όλοι οι καινούργοι να δουν ένα Grand Prix και τι βλέπουνε? Ένα από τα καλύτερα. Ναι. Το καλύτερο. Τι είναι το καλύτερο? Τώρα... Το GP της χρονιάς. Ναι. Και θα πάνε τώρα στην Ουγγαρία μεθαύριο και δεν θα περνάει κανείς.
είναι στο Βέλγιο, ο επόμενος από το Βέλγιο. Α, Θα πάνε στην Ουγγαρία, προσπέρας 0. Θα πούνε τι πιο βαρετό πράγμα που υπάρχει στον κόσμο. Να βλέπεις κάτι μορφές, θα κάνουν γύρω. Τάσο, το δίκασε ρε. Τη δίκασε την εταιρεία έτσι. Έριξε κεραυνό, δώσε μου πάνω έτσι ο Δίας. Τώρα είναι σε ένα συννεφάκιο. Όλοι οι καινούργοι, γιατί είδα και τις κριτικές, λένε αυτό το πράγμα. Είδαμε το πιο ιστορικό Grand Prix. Ας περιμένουμε και τα υπόλοιπα. Ναι. Ξεφύγαμε από τον Νικολάκη λίγο. Φύγαμε από τον Νικολάκη. Ναι. Πήγαμε λίγο. Ο Νικολάκης έφερε τα παιδιά στην Geek Sauber μετά από 13 χρόνια πήρε podium, ο οποίος ήταν τόσο... πήγε στο cool down room και δεν ήξερε τι του γινότανε. Λέει τι κάνω εγώ. Ναι ρε. Απλά ξάπλωσε στο καναπέ, τεντώθηκε και λέει τελειώσαμε, εδώ είμαστε. Του λέει ο Νόβις. Είδατε ποιος πήγε. Συγγνώμη Τάσο, για πες. Ποιος το συγχάρηκε πρώτος για το podium. Γκάμπι. Verstappen. Verstappen, ναι. Όλοι στο grid νομίζω χαρήκανε για τον Νίκο. Σίγουρα. Επίσης. Όλοι. Δεν γίναμε δεν χαρείς. Μετά από 13 χρόνια καριέρας. Είναι πραγματικά η έννοια που έχεις όνειρο. Συνέχισε το, κυνήγα το. Κάποια στιγμή θα το πετύχεις. Είναι αυτό. Με έφυγε το μεταξύ το μικρόφωνο. Αυτό το πράγμα είναι ο Χούλκεμπεργκ, παιδιά. Τι είμαστε εδώ πέρα, είχαμε σοβαρή εκπομπή, είμαστε να πούμε τώρα. Ναι, και το χειρότερο ήταν ότι πάει στο podium, παίρνει το μετάλλιο που ήταν Lego. Δηλαδή το πάει σπίτι, το χαλάσει το παιδί του, κατά λάθος. Αυτό τι ήταν, δεν το είδα. Όχι, κανονικό ήταν. Lego. Όλοι το λέγανε. Ήτανε από τουβλάκια Lego χτισμένο. Σόπα ρε. Είστε σίγουροι? Είχε ακόμα... Ναι, αφού όλο αυτό λέγανε. Έχει πάρει το χειρότερο βραβείο. Και το άλλο αρνητικό ήτανε που η McLaren τον άφησαν εκτός πανηγυρισμών. Ήταν κακή εικόνα. Ναι ρε μάλλον, ναι. Πολύ άσχημο. Πολύ άσχημο ρε φίλε. Εκεί μαζεύτηκε η McLaren, έκανε το πηγαδάκι της και ο Χούλκεμπεργκ ο καημένος μετά από πρώτη φορά εκεί πάνω σε αυτό το σημείο να μην ξέρει τι να κάνει ο άνθρωπος. Όχι, αυτό ήταν απαράδεκτο, ναι. Και εμένα δεν μ' άρεσε σαν εικόνα. Παιδιά, στις φωτογραφίες που βλέπω, νομίζω ότι έχει δίκιο. Όντως. Θα θέλω να δω και εγώ, δεν το πρόσεξα ποτέ. Μην με πεις είναι λέει. Βάλε φωτογραφία, αφού το έχουν βγάλει όλοι ρε. Όλα τα social το ίδιο πράγμα λένε. Θα πάρει ένα κύπελο που στο μέλλον μπορεί να χαλάσει. Παιδιά είναι Lego, τώρα το είδα. Παιδιά είναι Lego. Ο άνθρωπος μετά από 13... Κάτσε το κατεβάσω να το βάλω στο πόντιο, στο podcast. Ο άνθρωπος μετά από 13 χρόνια πήρε στο σπίτι του Lego. Lego. Αποκλείεται ρε. Γιατί δεν το βρίσκει τώρα, περίμενε. Αυτό τώρα με το παραγγείλεις από Κάτσε τώρα. Κάτσε να σου στείλουμε. Εντάξει, θα είναι συλλεκτικό, αλλά οκ. Δεν είδα και το καλύτερο. Είδατε το βίντεο με την κόρη του που πανηγύριζε από το σπίτι. Η κόρη του, ναι, τρελάθηκε το κοριτσάκι. Ναι. Αυτά θέλουμε να βλέπουμε. Είδατε λίγο μέσα στο γκαράζ που ήταν ο Μάγνουσεν, που ήταν εδώ σε φάση της προηγούμενης χρόνια, suck my balls mate, που την είχε πει ο Χούλκεμπεργκ, θυμάστε το σκηνικό? Κάτι μου έρχεται. Ναι. Που γυρίζει ο Μάγνουσεν και λέει suck my balls mate. Ναι. Και ήταν ο Μάγνουσεν και τον χειροκροτούσε στο Χούλκεμπεργκ. Γκάμπι, τρελάθηκε ο Γκάμπι. Που του έλεγε είμαι ο Γκάμπι, ξέρω εγώ, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για σένα. Τα θερμά μου συγχαρητήρια, θα σε περιμένω στο podium, λέει. Ναι. Εν τω μεταξύ, κανονικά μαζεύτηκαν όλοι γύρω από το Χούλκεμπεργκ και βάσει νομοθεσιάς, αν δεν κάνω λάθος, απαγορεύεται να ακουμπήσει τον οδηγό μέχρι να πάει και να μετρηθεί, να ζυγιστεί. Πανηγυρισμούς. Μόλις απαρκάρει το αυτοκίνητο, ο οδηγός μόλις βγει από το μονοθέσιο θα πρέπει να πάει και να μετρηθεί, να ζυγιστεί.
Δεν πρόλαβε ο άνθρωπος να βγει να ζυγιστεί και έπεσε όλη η Sauber έτσι. Όλη η ομάδα. Όλοι από πάνω. Μπράβο του. Ήτανε... Ήταν τόσα χρόνια και θέλησε πέκτη. Παρακαλούσα να μην τον περάσει ο Χάμιλτον. Μα το Θεό. Ήθελα να τον δώσω στο πόδι. Που έτσι, για να μιλήσουμε και να πούμε ότι ο Χάμιλτον δεν μπορούσε να τον περάσει, το Χούλκεμπεργκ, με τίποτα. Ήταν 3 δευτερόλεπτα πίσω του. Δεν μπορούσε να τον φτάσει. Έκανε και λάθη όμως. Έκανε και λάθη. Έκανε πολλά. Είδαμε δύο γλιστρήματα, δηλαδή ξαφνικά βλέπουμε τη διαφορά από τα 3 να πηγαίνει 6 δευτερόλεπτα. Αυτή η διαφορά που έκανε ξανά ο Χούλκεμπεργκ ήταν σημαντική για να πάρει το βάθρο. Και καλύτερα να σου πω, γιατί μέχρι και οι καλύτεροι φαν της Ferrari τι να το κάνουν την τρίτη θέση. Ας πάρει κάποιος που θα τη χαρεί. Μπράβο του. Μπράβο του. Ναι, ρε φίλε. Στο cooldown room δεν πήρε κάτω το κράνος του. Σου λέει γιατί το χρειάζομαι. Του λέει ο Νόρις το κράνος σου. Του λέει γιατί το χρειάζομαι. Πρώτη φορά, ρε φίλε. Εντάξει, για όλα υπάρχει πρώτη φορά. Το έχουμε ξανασυναντήσει. Τέτοια έκπληξη, φίλε, εγώ τελευταία τέτοια έκπληξη που θυμάμαι είναι από το position που είχε πάρει ο Μάγνους με τη Haas. Θυμάστε. Και λίγο με την πώς λεγότανε, όχι Racing Bull, India, κάπως έτσι. Racing India. Force India. Που ήταν στο Τέξας, νομίζω, ή στο Austin, που πήρε pole position, νομίζω, ο Πέρες. Στη βροχή. Ναι. Συμφωνώ ότι η Haas ήταν λίγο ανώτερη, ναι. Μπράβο στην Sauber, παιδιά. Μπράβο στη Sauber, έδωσε μια μεγάλη σπίθα για την υπόλοιπη σεζόν στη Sauber ο Χούλκεμπεργκ. Τα θερμά μας συγχαρητήρια και εδώ. Στο Νικολάκη. Ένα παλαμάκι για τον Νικολάκη μας, το Γερμανάκι μας, μπράβο του. Και αφού τελειώσαμε λοιπόν από τα του GP της Αυστραλία, του Silverstone, πάμε τώρα να τα πει όλα έξω από τα δόντια ο αγαπητός κύριος Κώστας. Τώρα θα πει ο Τάσο. Θα τα πει ο Τάσο τώρα. Βάλουμε το Τάσο τώρα. Εγώ θέλω να ακούσω εσένα για... Εσύ κάνεις προφητείες, εσύ θα μας πεις αν ισχύουν, εντάξει. Δεν ξέρω. Και τι ακούσαμε σήμερα. Εγώ έχω μια τιμή προφητεία, αλλά θα δούμε. Ρίξινα. Εντάξει, το κλασικό. Ο Χόρνερ να πάει στη Ferrari. Να πάει στη Ferrari ο Χόρνερ. Λες. Για πες μας όμως, περίμενε λίγο. Για πες μας όμως γιατί να πάει στη Ferrari, δεν έχει δουλειά στη Red Bull. Δεν έχει πλέον. Εγώ τον έφυγε. Να είναι στη Red Bull. Ο ΑΕΔ δηλώνει άνεργος πλέον. Κάντε ενεργείες. Παιδιά, κάντε ενεργείες. Όσοι μας βλέπετε και έχετε μαγαζιά στη σεζόν και θέλετε άτομα, τηλέφωνο το Horner. Πάρτε το Horner. Θεωρώ ότι θα πάει η Ferrari γιατί και ο Βάσερ είναι σε κρίση. Δεν υπάρχει άλλος ικανός. Και πιστεύεις ότι ο Χόρνερ θα σώσει τη Ferrari, θα την οδηγήσει ξανά σε πρωτάθλημα? Ανέβασα. Συγγνώμη Κώστα, συνέχισε, συγγνώμη. Να σου πω για ποιο λόγο πιστεύω. Άστον Μάρτιν έχει κενό, αλλά έχει μαλώσει με το Νιούι. Ωραία. Mercedes έχει Toto Wolff. Red Bull δεν πάει. McLaren έχει Ζακ Μπράουν και Στέλλα. Δεν βλέπω κάπου αλλού. Δηλαδή τώρα να πάει κάποια RB αποκλείεται. Είναι πάλι ο όμιλος. Το χρόνο θα φύγει με ένα. Ναι, δηλαδή δεν υπάρχει άλλη ομάδα. Williams έχει κάποιον σταθερό. Δεν βλέπω κάποια άλλη ομάδα ικανή να πάρει το Horner. Αλήθεια είναι αυτή. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Διάβασα μια είδηση που έλεγε μιλούσε ο Τότο, ο οποίος έλεγε ότι ανεφερόταν στους Ιταλούς καθαρά ότι δώσ' το χρόνο, λέει, στον Φρεντ Βασέρ. Είναι 2 χρόνια, λέει, στην ομάδα. Πώς περιμένουμε από τους οδηγούς, όπως περιμένετε βασικά, λέει, από τους οδηγούς να περάσουν κάποια χρόνια για να συνηθίσουν το μονοθέσιό τους, έτσι και ένας μάνατζερ πρέπει να αρχίσει λίγο να συνηθίζει την ομάδα.
Έχετε, λέει, αυτή τη στιγμή έναν από τους καλύτερους, λέει, manager στο grid. Απλά δώστε του λίγο χρόνο και να μην τον πιέζετε, γιατί όσο δεν τον στηρίζετε, λέει, άλλο τόσο του φεύγει και αυτοπεποίθηση. Και εμείς είμαστε άνθρωποι, λέει, και χρειαζόμαστε τη στήριξη, λέει, των φαν από τις ομάδες κτλ. Και δεν έχει άδικο. Αλλά εντάξει, ξέρεις τι, και οι φαν είναι φαν γιατί θέλουν νίκες. Θέλουν να τη βλέπουν τη Ferrari πάνω. Δεν μπορούν να το βλέπουν το άλογο τους κάτω πίσω τέρμα. Στη μέση του field. Οπότε αναγκαστικά κάπου να ξεσπάσουν. Φέτος όμως είδαμε ότι πήρε το βάρος πάνω του. Στην αρχή λέει θα αλλάξει το μονοθέσιο με δικιά μου πρωτοβουλία, θα κάνω το ένα, θα κάνω το άλλο. Απέτυχε. Κάποιος πρέπει να είπε κιόλας δεχτεί τις συνέπειες. Ναι, έχεις δίκιο. Κοίταξε, όντως ή άλλως θα πάρει τις συνέπειες, την ευθύνη βασικά ο Φρέντ, γιατί είναι manager. Είπε κιόλας το οποίο ξέχασα το αναφέρω, ότι αν ήμουν εγώ σε θέση ιδιοκτήτη θα έπαιρνα, λέει, τον Φρέντ για manager της ομάδας μου. Δεν ξέρουμε τώρα πώς θα γίνει όλο αυτό. Με τον Horner ειδικά έτσι και πρόσχε τώρα. Δεν έφυγε από τη McLaren, από τη Red Bull. Έφυγε με immediate effect. Δηλαδή έφυγε, φεύγω, τέλος, γεια σας. Δεν έρχομαι στο επόμενο. Δεν είναι ότι λίγο το συμβόλαιό μου και φεύγω ή οτιδήποτε. Έφυγα. Γεια σας. Οπότε αναγκαστικά παίρνει τώρα τη θέση του. Συνέχεια, πες, Κωστά. Εκτός αν έχει προκύψει άλλο θέμα που δεν έχει ανακοινωθεί ακόμα. Κάτι μυρίζει από πίσω. Και θα σου πω το εξής. Γιος Verstappen. Ναι. Ο μπαμπάς Verstappen. Συμφωνώ. Ο οποίος έχει μεγάλη επιρροή στην ομάδα. Θα το πούμε μετά αυτό για το Verstappen που μπορεί να επηρεαστεί. Ο μπαμπάς Verstappen, επειδή είναι και λίγο τσοχλάνη κι αυτός, μπορεί να έβαλε και λίγο το χεράκι του. Κάτι είχε ακουστεί γενικά για αυτόν και το Horner. Πέρσι, πριν κάνει 2 χρόνια. Στα μαχαίρια είναι. Ή πέρσι, πρόπερσι, ναι. Κάτι είχε γίνει πάλι. Θα φανεί. Δεν είναι θέμα. Ο Κώστας σίγουρα θα φανεί ότι τι κρύβεται από πίσω, πώς διώχτηκε κτλ. Το θέμα είναι ότι έφυγε ο Horner. Ο Horner πλέον αποτελεί μετά από 20 χρόνια παρελθόν για την Red Bull και τη θέση του για το επόμενο GP την παίρνει ο manager της RB, ο Λόρεν Μίκη. Μέκης, κάπως έτσι, Μίκης. Ο Μίκης Θεοδωράκης. Και αντίστοιχα μετά στην RB παίρνει το ρόλο του team principal ένας Ανερχόμενος. Ποιος είναι, μωρέ, κάπου τον είχα. Ναι, εντάξει, είμαστε και λίγο άσχετοι εμείς με αυτά. Άρα η Red Bull δεν έχει επίσημο team principal ακόμα. Προς το παρόν είναι ο Λορέντ. Θα μπορούσε να παιχτεί τράπα δηλαδή με Ferrari και Red Bull. Με Ferrari και Red Bull. Αλλά πολύ αδύνατο να πάει βασέρ στη Red Bull, Horner στη Ferrari του χρόνου. Αν είναι και η θέση. Η Ferrari θεωρώ θα ήταν καλύτερο να κρατήσει και τους δύο με κάποιο τρόπο. Alan Perman promoted to team principal. Λογικά ήταν ήδη στην της ομάδας σε πιο πολλές θέσεις και απλά έγινε promoted σε team principal. Θεωρώ άμα βάλουν όπως ήταν ο Μπινότο παλιά στη Ferrari. Αν πεις ο Μπινότο ήταν υπεύθυνο σε κινητήρα, αλλά θα μπορούσαν να τους βάλουν μαζί σε ένα πόστο. Μόνο θετικά θα έχει αποτελέσματα, δεν θεωρώ θα έχει αρνητικά. Επίσης τώρα που το κοίταξα, έχουμε ανεβάσει στο Instagram, στο προφίλ το f1portal.gr μια πολύ απλή σύγκριση ανάμεσα σε δύο από τις μεγαλύτερες ομάδες στο grid, τη Ferrari και τη Red Bull, όπου από το 2005 έχει γίνει αυτή η μέτρηση. Η Ferrari έχει αλλάξει 6 team managers, έχει 65 νίκες, 2 πρωταθλήματα κατασκευαστών και 1 πρωτάθλημα οδηγών. Από το 2005. Από την άλλη μεριά, από το 2005 η Red Bull με έναν team principal, που αυτού το όνομα είναι Christian Horner, έχει 124 νίκες, 6 πρωταθλήματα κατασκευαστών και 8 πρωταθλήματα οδηγών. Με ένα. Έχει θετικά δείγματα αυτό, γιατί
μπορεί η Ferrari για να κρατήσει το Leclerc, εάν θέλει να το κρατήσει, να πάρει το Horner. Γιατί έχει αποδείξει ότι μπορεί να κάνει μονοθέσιο, όπως έχουμε δει με τον Vettel, με τον Weber, με τον Verstappen. Δείχνει ότι διοικεί την ομάδα με τέτοιο τρόπο που ένας καινούριος μπορεί να πάρει πρωτάθλημα. Το έχει αποδείξει. Κοίταξε ότι αυτό που είπες, Κώστα, για Horner Ferrari, το ακούω. Το ακούω, να ξέρεις. Μοιάζει που απόλυτα λογικό. Κράτα και τους δύο, και τον Βάσερ και τον Horner. Δεν ξέρω. Καταβρούνε. Ένα άλλο πόστο που να ελέγχει πιο ξεκάθαρα. Αυτό. Νομίζω καλά τα έχουν όμως αυτοί οι δύο. Δεν είναι δηλαδή στα μαχαίρια. Απλά είναι να δεχτεί το ρόλο. Ναι, δεν είναι. Αυτό είναι. Να δεχτεί το ρόλο. Με τι μούτρα θα υποβιβαστείς, ας πούμε. Δεν ξέρω. Και αν θα υπάρξει συνεννόηση. Πόσο βλέπεις, Τάσο, θα μπορούσε να έρθει να πάει η Ferrari? Δεν το βλέπω απίθανο, ρε φίλε. Δεν το βλέπω απίθανο, αλλά αυτό που λες για να μείνουν και οι δύο, δεν ξέρω κατά πόσο καλά θα πάει η συνεννόηση. Γιατί το να φεύγεις μετά από 20 χρόνια, μετά από μια ομάδα, να αναλαμβάνεις μια καινούργια, να υποβιβάζεται ο team principal της άλλης ομάδας εξαιτίας σου. Τι συνεννόηση θα έχουν αυτοί οι δύο? Επίσης, δεν φεύγεις από τη Red Bull και πας π.χ. στην RP, πας στη Williams, πας στη Ferrari. Και εκεί αλλάζουν τελείως το δεδομένο. Ferrari είναι μια κατηγορία ομάδα στη φόρμουλα. Αναλαμβάνεις κάτι πολύ μεγάλο. Με πολλές, πιστεύω ότι, πώς θα το πω, ρε παιδί μου, ότι αυτή η ομάδα ουσιαστικά έχει χτίσει το άθλημα. Έχει τους περισσότερους φανς. Απλά μπορεί να το κάνει όπως ο Χάμιλτον. Θα κάνεις. Και μετά από όλα αυτά που έχει κάνει η Ferrari τα τελευταία χρόνια. Στη Ferrari να τη σώσει. Ναι, ναι. Νέος φαν της Sauber, μόλις ανακαλύφθηκε. Ήτανε κοντά στη Ferrari. Ήτανε πολύ κοντά στη Ferrari τότε με το Raikkonen, που χάλασε συμφωνία και όπως ήταν η ιστορία έτσι γράφτηκε. Απλά θα σου πω κιόλας ότι τα τελευταία χρόνια έτσι πως η Ferrari ή θα τη φτιάξει ο Horner μετά από κάποια άστημα, προφανώς δεν γίνεται να συνηθίσει σε 2 μέρες καινούργια ομάδα με καινούργιους μηχανικούς, καινούργιους ανθρώπους, καινούργιο μονοθέσιο, καινούργιους εδώ στα πάντα, ή θα καταστραφεί η καριέρα του. Όπως η Ferrari κατέστρεψε τον Vettel, όπως η Ferrari κοντεύει να καταστρέψει τον Hamilton, όπως η Ferrari τόσα χρόνια καταστρέφει τον Leclerc, γιατί του αξίζει ένα πρωτάθλημα οδηγών. Και γενικά η Ferrari τα τελευταία χρόνια, όποιος αναλαμβάνει θέση σε αυτή την ομάδα, απλά καταστρέφει την καριέρα του. Κώστα, είχες γράψει κιόλας ένα άρθρο στο Portal με τίτλο Flirt Mercedes Max Verstappen. Για... Προφητεία. Τώρα μπορεί να τη χαλάσει προφητεία. Δεν ξέρω, δηλαδή δεν έχουν εναλλακτική η Red Bull. Ή κρατάς Verstappen ή πας σε μια εντελώς καινούρια γενιά. Που αυτό είναι πολύ δύσκολο, γιατί σκέψου έχουν να φτιάξουν καινούριο κινητήρα. Έφυγαν μεγάλα πρόσωπα από τη Red Bull, να φύγουν και οδηγοί. Είναι σαν να φτιάχνεις σαν την Audi που μπαίνει τώρα. Έχει Τσουνόντα. Δεν πιστεύεις. Θα γίνει Τσουνόντα. Να μου πεις και ο Verstappen για ποιο λόγο να μείνει. Αυτό θα σου έλεγα. Θα γίνει Τράμπα Ράσελ Verstappen, να ξέρετε. Κι εγώ αυτό πιστεύω. Φαντάζεσαι. Τον είδε στο γέλιο, πήγε πνίχτηκε από το γέλιο του. Ναι ρε. Verstappen Hamilton.
Verstappen, Hamilton. Κάτσε, τι είναι, να φύγει ο Leclerc από τη Ferrari και να μπει Verstappen. Όπα! Είσαι προφήτης! Είσαι προφήτης, ρε μπρο, περίμενε. Αυτό δεν γίνεται ποτέ, δεν γίνεται ποτέ. Κάνουμε throwback με Vettel τώρα. Η Ferrari έχει επενδύσει στο Leclerc. Δεν πρόκειται να φύγει και το είχε πει και ο Sainz. Δεν το έχει αποδείξει όμως. Ο Leclerc είναι το project της Ferrari από τότε που ήταν στα κάρτα. Το έχει πει και ο Sainz. Δεν πρόκειται να φύγει. Ναι, αλλά πολλές φορές χαλάνε τα project όταν δεν έχει μονοθέσιο. Ναι, σωστά. Δεν μπορεί και ο Leclerc να κάθεται συνέχεια να λέει του χρόνου όλο το vibe αυτό την Ιταλία πάμε να πάρουμε πρωτάθλημα, θα έχουμε το καλύτερο μονοθέσιο, στην παρουσίαση όλα ξεκινάνε θετικά και μόλις πάνε στα δοκιμαστικά βλέπουν ότι έχουν πρόβλημα στη τηλεμετρία, βλέπουν ότι θα έχουν πρόβλημα με τη θερμοκρασία, δεν γίνεται συνέχεια. Μπορεί να πρέπει να αλλάξει. Θα πάει στη Red Bull και θα στάπει στη Ferrari, αυτό εννοείς? Να σου πω, δεν υπάρχει άλλη εναλλακτική. Π.χ. σκέψου Mercedes αποκλείεται να πάει να πάρει το Leclerc. Θα διαλέξει να μείνει με το Russell. Θα μείνει με το Russell, δεν θα πάει να πάρει το Leclerc. Θα ρισκάρει να πάρει το Leclerc. Κοίταξε, εγώ το λογικό ότι βλέπω την τράμπα Russell Verstappen αν γίνουν τέτοια πράγματα. Ναι. Γιατί θεωρώ πως η Mercedes επενδύει στον Αντωνέλη. Εντάξει, ο άνθρωπος είναι καλός. Στην ηλικία του Αντωνέλη ο Russell δεν είχε σκοράρει καν 15ος. Ναι. Στην ηλικία του Αντωνέλη ο Russell. Οπότε πιο πιθανό το βλέπω τράμπα Russell Verstappen να φύγει ο Russell στη Red Bull με τον Τσούνοντα. Οπότε για να καταλήξουμε μάλλον θα γίνει τράμπα Russell Verstappen. Κάπως έτσι. Θα δείξει ο χρόνος. Ναι. Έτσι, θα δείξει ο χρόνος. Καλά μου παιδιά. Ξεχνάμε κάτι? Εγώ θέλω να πω ότι η καριέρα Verstappen μου θυμίζει καριέρα Vettel σε επανάληψη. 4 παγκόσμια με τη Red Bull. Μετά ένας χρόνος δεν πάει πολύ καλά. Την επόμενη χρονιά φεύγει σε άλλη ομάδα. Καταλήγει όμως. Και μετά από εκεί και πέρα, γιατί ανεβαίνει και όντως είναι σε επανάληψη. Γιατί αν παρατηρήσετε τότε, μόλις έφυγε ο Vettel από την Red Bull και πήγε στην Ferrari, τότε ήταν που η Mercedes έκανε τον bump. Όπως κάνει τώρα και η McLaren τον bump. Αλλά πάει ξανά η Mercedes του χρόνου, που λένε ότι έχει το ταχύτερο μονοθέσιο. Ναι, το θέλω να σου πω, μου θυμίζει, έχει πάρα πολλά κοινά. Καριέρα Vettel με τη Verstappen μέχρι στιγμής. Και λέω εγώ τώρα. Δεν ξέρω αν σας φαίνεται. Σταμάτα, μιλάει ο Κώστας, περίμενε. Μήπως ο Raikkonen θα είναι ο Χάμιλτον? Αυτό πού το βασίζεις? Kimi Raikkonen θα μπει στα παπούτσια του ο Χάμιλτον, όπως ήταν ο Vettel όταν ήρθε και βρήκε τον Raikkonen? Έναν έμπειρο οδηγό που δεν το πίστευε κανείς ότι η χημεία θα είναι τόσο καλή. Θέλει να μας πει τώρα ότι ο Verstappen θα πάει στη Ferrari ξανά. Ναι. Ναι. Γιατί, εντάξει, μεν είναι δύσκολο, γιατί και οι δύο ρήτρες που έχουν οι οδηγοί, και ο Leclerc και ο Verstappen, είναι δύσκολο να σπάσουνε. Γιατί... Έλα μπρο. Είπαμε είσαι προφήτης μπρο. Θα σκίσω τα πτυχία μου, γίνει αυτό να ξέρεις. Άμα γίνει, θα βγω γυμνός σε ένα Grand Prix. Θα πάω σε ένα Grand Prix, θα βγω γυμνός. Μένω σε διόροφο σπίτι, θα πέσω από τον μπαλκόνι. Δεν έχω να σχολιάζω κάτι στις προφητείες του Κώστα. Αλήθεια. Θα δούμε. Απλά εγώ όντως θέλω να τον δω γυμνό στο Grand Prix.
άμα βγει γυμνός σε Grand Prix που λέει, το F1 Portal Να ξέρεις ότι αυτό θα το ανεβάσω, δεν θα το κόψω. Να το ξέρει και ο κόσμος και να έχουμε μάρτυρες στον κόσμο ότι το είπες. Άμα γίνει. Εντάξει, δεν το πιστεύω ούτε εγώ, γι' αυτό το είπα. Αλλά οκ. Εντάξει. Εντάξει, να λέμε έτσι, ούτως ή άλλως έχουμε κλείσει 1 ώρα podcast, έτσι να λέμε και καμία. Ναι. Κλείσαμε ώρα, ναι. Οπότε, να γράψουν και κάτω στα σχόλια, να γράψουν στα σχόλια από κάτω ποια προφητεία πιστεύουν θα βγούνε. Ναι. Ο Κώστας έχει ρίξει κάτι φωτιές. Είναι το αλλά που ρίχνει φωτιές. Θέλω και εσείς να βγάλετε κανένα καπελάκι λαγού από το καπέλο. Πείτε κάτι στα σχόλια, έχουμε πιάσει μονόλογο εμείς εδώ πέρα. Για Τάσο, βγάλε μια πρόβλεψη για τον κόσμο να δούμε τι θα γίνει. 1-2 Ferrari. Πρόβλεψη σχετικά με τι ρε φίλε? Ό,τι πιστεύεις. Ότι 1-2 Ferrari στο Βέλγιο. Άντε γεια. Κλείνουμε, άντε γεια. Και κλείνω. Τέλος. Έριξε τη βόμβα και τέλος, άντε γεια. Θα συμφωνήσω ρε, θα συμφωνήσω. Εντάξει, εγώ το είπα και μαλακία. Να μας πει ο κόσμος κάτω στα σχόλια τη βόμβα που περιμένει και για το επόμενο GP, το οποίο είναι στις 25 με 20 κάτι του μήνος, και να μας πει και όλες τις απόψεις του για τα θέματα που αναλύσαμε και υπόθηκαν σήμερα σε αυτό το podcast, που δεν ήταν και λίγα. Είχαμε πάρα πολλές εκπλήξεις, πάρα πολλές ειδήσεις και νέα έγιναν αυτή την εβδομάδα, την προηγούμενη που ήταν το GP και αυτή την εβδομάδα σήμερα, ας πούμε, με την ανακοίνωση του Horner. Να μην ξεχάσει επίσης ο κόσμος που μας ακούει, νομίζω, δεν ξέρω αν έχω δίκιο, θα μου το πείτε εσείς, να κάνει ένα like, ένα subscribe, ένα follow στα social media, να έχουμε μια επικοινωνία, να μας στείλει κανένα μηνυματάκι. Για αυτό το podcast σας θέλουμε την αγάπη μας, περιμένουμε να λάβουμε την αγάπη σας και τα λέμε κάτω στα σχόλια. Αγαπητά παιδιά, κυρίες και κύριοι, σκυλιά, γατιά, όσοι παρακολουθείτε αυτό το επαγγελματικό κανάλι. Βέβαια. Από F1 Τερζίδη. Από τον Τάσο Τερζίδη. Και τον Κώστα Νάκου. Προφήτης. Ωραία. Από εδώ και πέρα θα γράψεις από κάτω προφήτης. Θα τον βάλω και στο thumbnail παρένθεση. Θα πρέπει να βρούμε και για εσάς όμως ένα ψευδόνυμο. Συμπορία. Ωραία. Εσένα Φάνη θα σε βάλουμε Χούλκιμπεργκ. Νικολάκης. Freed from desire. Copyright. Ναι. Λοιπόν, αυτά. Φιλιά πολλά. Θα τα πούμε στο επόμενο, την επόμενη εβδομάδα, με θεματάκι που ανέφερε ο Κώστας, το έκανε spoil. Να δούμε τι γίνεται στη μέση της σεζόν. Και καλό σας υπόλοιπο. Και καλά μπάνια. Ναι, σωστά. Βεβαίως.